Τελικά, και αυτό είναι το σημαντικότερο, η γνώση, αν δεν αντιδράσουν οι επιστήμονες, τείνει να αλλάξει το νόημα και τη λειτουργία της. Δηλαδή η γνώση δεν δημιουργείται πια προκειμένου να καταλάβουμε καλύτερα τα φυσικά γεγονότα ή τις ιδέες, αλλά παράγεται προκειμένου να αποθηκευτεί σε τράπεζες δεδομένων και να τη χειριστούν στη συνέχεια ανώνυμες δυνάμεις. Ένας πολιτισμός θεμελιώνεται, εκτός των άλλων, και πάνω σε κοινά αποδεκτές απόψεις και αντιλήψεις γύρω από μια σειρά φυσικών ενιών. Έτσι, αν αυτές οι απόψεις αλλάξουν, αλλάζει ολόκληρος ο πολιτισμός. Με λίγα λόγια, η αλλαγή των επιστημονικών ιδεών πάνω σε κοινά συμφωνηθέντα επιστημονικά θέματα σημαίνει αλλαγή σε ένα σύνολο άλλων κοινωνικών θεμάτων. Το εγώ αντικαθιστά το εμείς. Το είμαι αντικαθίσταται από το έχω. Με τον τρόπο αυτό, ο δυτικός πολιτισμός από κοινωνικός μετατρέπεται σε εξατομικευμένο και συν το χρόνο διαφθείρεται, φθείρεται και καταραίει. Δεν έχουμε σχολεία, τα παιδιά δεν μαθαίνουν γράμματα, δεν μαθαίνουν τι εστί η ποιότητα ζωής. Αυτό το μαθαίνει κανείς από πολύ μικρός. Και εν πάση περιπτώσει, εμείς είμαστε, εγώ τουλάχιστον, είμαστε μεγάλοι άνθρωποι και μάθαμε να συμπεριφερόμαστε όχι και πολύ καλά, αλλά οι νέοι άνθρωποι θα μπορούσαν να έχουν αλλάξει την Ελλάδα. Η επιστημονική γνώση είναι κατακερματισμένη και καταξιώνεται τις περισσότερες φορές μόνο αν λειτουργεί αλληλένδετη με την πολιτική και την οικονομία. Στην εποχή μας όμως εμφανίζονται και αρκετά περίεργα γεγονότα που έχουν σχέση με την εξέλιξη της επιστημονικής γνώσης. Ενώ η ποιότητα και ο όγκος της γνώσης αυξάνεται εντυπωσιακά, χαρακτηριστικό γνώρισμα της κοινωνίας μας είναι μια απίστευτη πρόοδος της άγνοιας και του σκοταδισμού. Ο άνθρωπος συλλέγει και αποθηκεύει στο μυαλό του μόνο πληροφορίες. Όπως ακριβώς κάνει ένα άψυχο βιβλίο ή ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Όμως οι πληροφορίες από μόνες τους δεν συνιστούν αυτό που ονομάζουμε γνώση. Υπάρχει και μια στρατιά ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν να φάνε. Πραγματικά δεν έχουν να φάνε. Δεν μιλάω για τους μετανάστες που έχουν έρθει από διάφορες χώρες. Μιλάω για το κομμάτι, ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχει πολύ ουσιαστική ανεργία και ανεργία μεταξύ των νέων, οι οποίοι έχουν πάρει πτυχία πανεπιστημιακά και έχουν προχωρήσει και σε άλλες σπουδές πολύ ευρύτερες. Πάντα θα υπάρχει αυτή η δυσκολία και πάντα θα δημιουργούνται συνθήκες. Δυστυχώς όμως οι νέοι, και μεταξύ αυτών και πάρα πολλοί σπουδαίοι νέοι, δεν βλέπουν αυτό, το ότι υπάρχει και ανεργία. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα, ας πούμε, μόλις του περιβάλλοντος. Είναι πλέον φανερό ότι εδώ και αρκετά χρόνια ο δυτικός πολιτισμός διέρχεται μια περίοδο δραματικά αυξανόμενης κοινωνικής κρίσης, η οποία συν το χρόνο αποσαθρώνει τις παγκόσμιες κοινωνικές δομές. Ένας πολιτισμός δεν ξεφυτρώνει από το κενό. Οικοδομείται πάνω σε ένα σύνολο πεποιθήσεων και αντιλήψεων της κοινωνίας που τον δημιουργεί και τις οποίες κι αυτός επηρεάζει κατά τη διάρκεια της γέννησης και της εξέλιξής του. Κάποιες φορές αυτές οι αντιλήψεις είναι κάποια αδιόρατα υπονοούμενα, κάποιες σιωπηρές κοινές αποδοχές που επηρεάζουν ανεξίτηλα τις εκφάσεις του πολιτισμού.
τα συμφωνημένα υπονοούμενα μπορεί να αφορούν και τον τρόπο με τον οποίο μια κουλτούρα αντικρίζει κάποιες θεμελιώδεις έννοιες. Η καταγγελία των πολιτικών από τους επιστήμονες πολλές φορές δεν αποτελεί παρά το μέσον για να υπεκφύγουν το μέρος των ευθυνών που τους αναλογούν. Ο επιστήμονας, τη στιγμή της μεγάλης πολιτισμικής κρίσης που διανύουμε, πρέπει να τολμήσει να αποτελέσει τον ισχυρό βραχίωνα ξεπεράσματος της κρίσης, εκφραζόμενος ελεύθερα, ασχέτως του κοινωνικού και επαγγελματικού κόστους, που πολλές φορές είναι αβάσταχτο. Ενώ έχουμε ένα πρόβλημα τεράστιο βιολογικού καθαρισμού σε μια από τις ωραιότερες παραλίες, όχι της Ελλάδας αλλά του κόσμου, δεν δίνουμε τα λεφτά που απαιτούνται για να τελειώσει αυτή η ιστορία. Αυτή την ακτή δεν την έχει η Αλεξάνδρεια, που έχει μια εκτεταμένη παραλία, και έχουμε αυτό το πράγμα και το αφήνουμε και βρωμάει. Και τέλος φρικτό τους προσμένει, περιγεύει ο γίγαντας τώρα λαό και σπάει τα δεσμά κι αληθίδες. Αδερφή, το τίμιο που πέσα τα γόνα, αιώνια η μνήμη σε σας αδερφή, το